Μοναδική εκπομπή και μια εκπομπή σήμερα πολύ ιδιαίτερη και πολύ αγαπησιάρικη, με την έννοια σήμερα θα βγάλουμε και το συναισθηματισμό μας μέσα από αυτή την εκπομπή, γιατί θα δείξουμε και πτυχές του εαυτού μας που πιθανόν μόνο μέσα από μια κουβέντα μπορεί να δεις ότι τελικά καμιά φορά εμείς οι άνθρωποι δεν είμαστε τόσο άνθρωποι ή πως μπορούμε να γίνουμε λίγο ακόμα πιο άνθρωποι. Η Εύη Χιλά, όπως και την προηγούμενη εβδομάδα για κάποιες μερούλες θα απουσιάσει λόγω μιας μικρής ίωσης και κάποιες εξετασούλες πρέπει να κάνει. Το κορίτσι κάθε μέρα τηλεόραση, καταλαβαίνεις. Μην κοιτάς εγώ εδώ πέρα με τους άλλους που δεν καταλαβαίνω τίποτα. Εγώ θα γίνω μούμια και ακόμα θα μιλάω στην κάμερα. Γι' αυτό μην παίρνετε εμένα ως παράδειγμα. Αλλά μια γυναίκα, καταλαβαίνεις, κάθε μέρα πρέπει και κάποια στιγμή να ξεκουραστεί. Όταν λοιπόν λείπει η αγαπημένη μου από δίπλα μου, επιλέγω θέματα και συνεργάτες που να μπορέσω να μιλήσω πάρα πολύ ώρα, να πω πολύ ωραία πράγματα και να μπορέσω για μια ολόκληρη ώρα να μην νιώσω αυτό το κενό όσο είναι δυνατόν και όσο μπορώ. Πριν από πάρα πολύ καιρό, δηλαδή από περίπου 2-2,5 μήνες έτσι στο περίπου, μπορεί και 3, ένας άνθρωπος εμφανίστηκε ξαφνικά μέσα στην καθημερινότητά μας, μέσα από το Facebook, από κάποια βιντεάκια στο YouTube και από κάποιες εμφανίσεις του, δείχνοντας την υπέρμετρη αγάπη του για τα ζώα, βεβαίως με μια φοβερή αγάπη για τα σκυλιά, αλλά παρόλα αυτά όμως η αγάπη για τα ζώα είναι αγάπη για τα ζώα. Όπως και από ένα βίντεο στο οποίο θα θυμάστε όλοι και το έχουμε δει πάρα πολλές φορές, μπήκε μέσα σε έναν υπόνομο για να σώσει ένα γατάκι που έκλαιγε, όπως και πάρα πολλά άλλα πράγματα που υπάρχουν στο YouTube παντώντας το όνομά του. Η Μπάρμπαρα Κίρκη από τη στήλη για τα ζώα που διαχειρίζεται και επιλέγει τους καλεσμένους της, εδώ και πάρα πολύ καιρό ήθελε να έχουμε έναν καλεσμένο, τον συγκεκριμένο καλεσμένο, πολύ ιδιαίτερο κοντά μας, για να μπορέσουμε να συζητήσουμε πάρα πολλά πράγματα από έναν άνθρωπο που καθημερινά, πιο πολύ δηλαδή ανεβάζει βίντεο ο Παναγιώτης Μίλας. Γεια σου Μπάρμπαρα Κίρκη. Επί του καναπέως σήμερα, γιατί έχουμε και τον Ντίζελ, ο οποίος δεν μπορούμε να τον φιλοξενήσουμε στο πάνελ, καταλαβαίνεις, γιατί δεν τον βλέπατε, οπότε πρέπει να κάτσει όπως του αρμόζει έτσι αρχοντικά, έτσι δεν είναι? Λοιπόν, να τους δούμε και την Μπάρμπαρα Κίρκη και τον Παναγιώτη Μίλα και τον Ντιζελάκο που είναι κοντά μας. Ένα θηρίο βέβαια που ο κόσμος θα νόμιζε ότι είναι ένα θηρίο, ίσως περισσότερο Παναγιώτη πιστεύω ότι ο κόσμος νομίζει ότι είναι θηρίο με τα αξεσουάρ που του φοράς. Ναι, γιατί... μπράβο, ίσως τα αξεσουάρ δημιουργούν μια αγριότητα, μια... αυτή τη στιγμή η αγριότητα θέλει χάδια από σένα αυτή τη στιγμή, οπότε καλά, νομίζω ότι κάθε όν που πατάει πάνω στη γη θέλει χάδια από την Μπάρμπαρα όταν είναι δίπλα. Ναι, και δελφίνι να είναι, θα θέλει χάδι. Λοιπόν, αλλά το θέμα είναι ότι είχα πει στην Μπάρμπαρα ότι πρέπει να αφήσουμε λίγο τον καιρό να περάσει για να το έχουμε μια εφόληση συνέντευξη. Ναι. Όπως σήμερα θα κάτσει για πάρα πολύ ώρα ο Παναγιώτης κοντά μας. Θα πάμε σε μια μικρή μόδα, έτσι, γιατί πρέπει να βλέπουμε και λίγο μόδα. Και θα επιστρέψουμε πάλι με τον Παναγιώτη Μίλα για να μιλήσουμε για πάρα πολλά πράγματα. Ξεκινώντας, θέλω λίγο να κάνουμε έτσι μια προεισαγωγή και να πούμε ότι ο Παναγιώτης που δεν έχει ουσιαστικά τίποτα άλλο αν το θέλεις, ως καθημερινή του ενασχόληση και αγάπη, πέραν από το να ασχολείται με τα 3 ζωάκια του, αλλά και με τα ζώα όλου του κόσμου. Βασικά να κάνω μια παρένθεση. Ναι. Συγγνώμη, έχω πολλές ενασχολήσεις, απλά αυτό είναι... όχι, εννοώ όσον αφορά για τα ζώα, πέραν από τη δουλειά που κάνεις και τα λοιπά, τα γυμναστήρια σου και αυτά. Αυτό, επειδή δεν περιορίζεται μόνο στο να το κάνεις για τα δικά σου 3 ζώα, δείχνεται και φαίνεται μέσα από τον αγώνα σε παρένθεση που κάνεις, μέσα από το ίντερνετ και από το Facebook, να προστατεύεις τα αδέσποτα, να προστατεύεις άλλους ιδιοκτήτες ζώων, να αποφεύγεις κάποιους, να αποτρέπεις μάλλον είναι το πιο σωστό, κάποιους ανθρώπους στο να γίνουν ιδιοκτήτες. Θα μιλήσουμε και για τις υιοθεσίες. Να πω μια γενικότερη εικόνα, συγγνώμη πάλι. Αυτό που έχω εγώ σκοπό να κάνω είναι, βλέπω ότι ο κόσμος έχει ξεκινήσει τα τελευταία χρόνια και αγαπάει πολύ τα ζωντανά. Ευτυχώς. Αυτό είναι το καλύτερο. Αυτό που λείπει από τον κόσμο πλέον αρχίζει και δεν είναι η αγάπη. Αγάπη ξεκινάει και υπάρχει. Αυτό που λείπει είναι η ενημέρωση και η γνώση. Πολύ σημαντικό. Οπότε αυτό θέλω να κάνω εγώ, να συνδυαστεί η αγάπη με τη γνώση. Γιατί η αγάπη σχέδια από μόνη της μπορεί να καταστρέψει όχι μόνο σκύλο και παιδί και οτιδήποτε άλλο. Σαφώς. Οπότε πρέπει να έχουμε τη γνώση και μαζί με την αγάπη αυτά τα δύο να τα παντρέψουμε και να φτιάξουμε κάτι όμορφο. Πόσα χρόνια, μάλλον είχες σκυλί από παιδάκι, δηλαδή αυτή η υπέρμετρη αγάπη σου είναι κάτι το οποίο έχει βγει τα τελευταία χρόνια πιο έντονο, από παιδική ηλικία, ήσουν μαθημένος με σκυλί? Ήμουνα από μικρός με σκυλάκια και γατάκια, αλλά δεν είχα ζήσει ποτέ, γιατί είναι αλλιώς να έχουν δική σου κάτι και εσύ απλά να το βλέπεις σαν παιχνίδι και να παίζεις, και είναι αλλιώς να είναι κάτι υπό την ευθύνη σου, να πρέπει εσύ να το ασκήσεις, να το κοινωνικοποιήσεις, να το μάθεις τρόπους.
και γενικά να έχεις την ευθύνη του. Είναι σαν να μεγαλώνεις παιδί. Αυτή την χαρά, να το πω έτσι, την έχω τα τελευταία χρόνια. Η πρώτη μου υιοθεσία είναι ο ντίζελ. Αυτός είναι ο πρωτότοκος, να το πω έτσι. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Τα αυτάκια δεν είναι λίγο παράνομο να κόβονται γενικότερα στα Τα ζωάκια? αυτάκια και οποιοδήποτε ακροτηριασμός υγιές μέλους σε ζώο είναι παράνομο από το 1992. Ναι. Τα πρόστιμα με τον ισχύοντα νόμο είναι 3.000 ευρώ για τον ιδιοκτήτη και 5.000 ευρώ για τον κτηνίατρο που το έκανε. Το ντιζελάκι μου το διαθέτησα 18 μηνών, δυστυχώς με κομμένα αυτάκια. Κάποιος το είχε λογικά, Κάποιος το είχε και, ναι, και τέλος πάντων το έρωσε το ζωντανό. Αλλά τα αυτάκια του ήταν ήδη κομμένα. Δεν κόβουμε και δεν ακροτηριάζουμε υγιές μέλος ζωντανού για κανένα λόγο. Είναι Ούτε παράνομο αυτό δηλαδή και που σε ανήθικο. κάποια σκυλάκια πρέπει να τους κόβεις την ουρά. Δεν υπάρχει πρέπει, όχι. Όχι, γιατί σε κάποια ζώα πάντοτε είναι με κομμένη την ουρά. Ακούστε να δείτε πώς βγαίνουν τα στερεότυπα που Ναι. λέμε. Π.χ. τα Rottweiler. Όλοι τα βλέπουμε με κομμένη ουρά. Αν έχει κάποιον ιδιοκτήτη, εδώ έρχεται η γνώση που σας λέω ότι πρέπει να την παντρέψουμε με την αγάπη. Το πάνε όλοι για να τους κόψουν την ουρά. Δεν ξέρω γιατί. Δεν ξέρω γιατί. Άμα του ρωτήσει, σου λέει πρέπει. Άμα ξαναρωτήσει, η απάντηση είναι μα γιατί πρέπει. Μετά το πρέπει δεν έχει κάτι άλλο. Να σας εξηγήσω από πού έχει έρθει αυτό και γιατί έχει μείνει. Τα Rottweiler παλιά ήταν σκυλιά εργασίας. Τους δένανε καρότσια και φορτία με πέτρες διάφορα ανάλογα τι εργασία χρειαζόταν να κάνουν και με σειρματόσκηνο τραβάγαν τα φορτία. Σωστά. Όπως λοιπόν τραβάγαν το φορτίο και κουνάγαν την ουρά τους, μισό λεπτάκι. Ναι. Κουνάγαν την ουρά τους, η ουρά τους μάτωνε πάνω στο σειρματόσκηνο. Οπότε τους την κόβανε για να μην ματώνει η ουρά τους. Αυτό είναι από τα πολύ παλιά τα χρόνια. Ο ρόλος αυτός τώρα των Rottweiler έχει πάψει να ισχύει. Κανείς δεν παίρνει σκυλί για να τραβάει καρότσι με πέτρες. Έχουμε μηχανήματα να τα κάνουν αυτά και έχουμε ανθρώπους που πληρώνονται. Τα Rottweiler λοιπόν είναι πλέον, όπως και όλα τα άλλα σκυλιά, είναι σύντροφοι. Στο σύντροφό μας δεν ακροτηριάζουμε μέλη του σώματός του. Οπότε έχει μείνει από τότε αυτή η νοοτροπία και το κάνουν ακόμα και δεν ξέρουν γιατί. Και δυστυχώς αυτό έχει πολύ μεγάλη συνέπεια πάνω στο ζώο, γιατί η ουρά είναι συνέχεια της πονδυλικής στήλης. Είναι ένα πάρα πολύ ζωτικό μέρος. Γλώσσα σώματος, τα πάντα. Ναι. Τίποτα. Μόνο τα νύχια κόβουμε από το σκύλο, τίποτα άλλο. Και το μαλλί. Εννοώ για να το κουρέψουμε. Για το μαλλί, να ξέρετε, παρένθεση, δεν το κόβουμε το μαλλί, το χτενίζουμε και αφαιρούμε την νεκρή τρίχα. Το μακρύ. Μην κουρεύετε, θα σας πω γιατί. Το μακρύ μαλλί. Μου βγάζει τρίχες. Αυτό και μου αφήνει και στο κρεβάτι και στα ρούχα μου. Το χτενίζουμε για να φεύγει η τρίχα. Το κούρεμα. Και λάδι που δίνω, και γιατί μου έχει πει και ο κτηνίατρος να βάζω λάδι στο φαγητό. Και λάδι όμως που βάζουμε. Ο σκύλος, σταματάει. Ναι, αλλά και πάλι όμως αφήνει. Δηλαδή, εγώ να σου πω την αλήθεια, και ο κτηνίατρος μου απαγορεύεται να το κουρέψω. Αλλά και το pitbull που έχω, όλα μου τα σκυλιά που έχω, τα κουρεύω. Και έχω βρει την υγειά μου. Μισό χιλιό στα μαλλί έχει. Ναι, έχει γίνει όμως πιο καλό. Γιατί μου βγάζει τρίχα, δεν μπορώ την τρίχα. Σκυλί ίσον τρίχα, παιδιά. Ναι. Όταν έχει σκυλί, θα έχει τρίχα μέσα στο DNA σου, μέσα στο πνεύμονα. Ξέρεις ότι, επειδή το έχω δει, είμαι παθών γι' αυτό, ότι το κούρεψα. Απλά ανανεώνεται πιο πολύ το μαλλί του, λες, σαν τους ανθρώπους μετά. Η αλήθεια είναι ότι και εγώ τον Κούκι που τον κούρεψα, ενώ ποτέ δεν τον κούρευα, το έκανα για να ανανεωθεί το μαλλί του και τώρα δεν θα τον ξανακουρέψω. Ναι, δεν είναι όμως πιο πλούσιο το μαλλί. Σαφώς, αλλά την πρώτη φορά χρειάζεται στο μία φορά να το κάνεις. Για να μην περάσουμε κάτι λάθος στον κόσμο, το κούρεμα δεν απαγορεύεται από κανένα νόμο. Είναι καλό να μην γίνεται, γιατί ακόμα και τα μακρύ τρίχα η φύση έχει προβλέψει που λέμε ότι ζεσταίνονται. Δεν ζεσταίνονται. Άσε με λίγο να τελειώσω. Έχουν κοντή τρίχα και μακριά τρίχα. Έχουν δύο στρώματα από τρίχες και στη μέση δημιουργούν ένα κενό το οποίο φυλακίζει τη θερμοκρασία. Είτε είναι κρύο είτε είναι ζέστη. Άρα τα μακρύ τρίχα δεν ζεσταίνονται και δεν κρυώνουν πολύ περισσότερο από τα κοντότριχα. Ναι. Άρα με το κούρεμα, εμείς που κάνουμε, αυτό το στρώμα δεν θα ξαναδημιουργηθεί. Θα δημιουργηθεί μία τρίχα. Οπότε στο μάτι σου εσένα μπορεί να είναι καλύτερο, αλλά έχουμε χαλάσει αυτό που έχει κάνει η φύση. Έχουμε χαλάσει αυτό το κενό που υπάρχει, τη θερμομόνωση, για να μην ζεσταίνεται, να μην κρυώνει το σκυλάκι. Ναι, εντάξει. Απλά επειδή ας πούμε, υπάρχουν και κάποια μακρύτριχα και τα μικρούλια, δεν μιλάω για τα μεγάλα, αυτά είναι κοντότριχα. Και τα πιο μικρούλια που βγάζουν τριχούλα και το λένε και οι κτηνίατροι κανονικά ότι πρέπει να το. Δηλαδή που τζιβιάζουν. Το πρώτο, ναι, κοίτα, αν κάποιος δεν μπορεί να προστατεύσει το ζώο του, αν δεις Παναγιώτη, δηλαδή εγώ τη φίλη μου την Ξανθήπη που είναι groomer, η οποία μου στέλνει φωτογραφίες, παιδιά, αν δείτε ότι κάποιες φορές βγαίνουν το τρίχωμα του ζώου μανδύας. Ναι. Έχει κολλήσει, έχει γίνει ένα και λες αυτό ήταν σε ζώο πάνω. Τότε σε αυτή την περίπτωση το ζώο είναι καταστροφικό να ζει με μια στο αυτί του με ένα πράγμα σαν ογκόλιθο. Μην το συζητάμε, εννοείται. Άμα είναι για λόγους... Δεν είναι μόνο για τα μικρόσωμα, παιδιά, υπάρχουν και μεγαλόσωμα που είναι μακρύτριχα και γίνονται τζίβες.
Απλά όταν έχεις ένα ζώο, είναι αυτό που είπαμε στην αρχή, επειδή το ζώο είναι σαν να έχουμε ένα παιδί, πρέπει να το πάρεις μόνο στην περίπτωση που μπορεί να διαθέσεις για το κάθε ένα ζώο. Για το κάθε ζώο έχει το δικό του απαιτούμενο χρόνο. Βέβαια. Για το κάθε ζώο τον απαιτούμενο χρόνο που θέλει. Ωραία. Πάμε να ξεκινήσουμε λίγο για τις υιοθεσίες. Να μου πεις τη δικιά σου γνώμη. Χαίρομαι πάρα πολύ που έδειξε αυτό το θέμα γιατί είναι πολύ σοβαρό. Και όπως είπα πριν, ο κόσμος έχει αρχίσει και αγαπάει τα ζώα. Αλλά θα πρέπει να ξέρουν τι κάνουν και να ξέρουν τι παίρνουν. Είναι σαν να υιοθετείς παιδάκι. Ακριβώς. Ένα παιδάκι θέλει χρόνο, θέλει υπομονή και θέλει γνώση. Ακριβώς αυτά θέλει και ο σκύλος. Πρέπει να έχουμε χρόνο οπωσδήποτε. Όποιος δεν έχει χρόνο, η αγάπη δεν φτάνει. Όποιος δεν έχει χρόνο, όση αγάπη και να έχει, δεν πρέπει να πάρει σκύλο. Και όπως δεν πρέπει να κάνει και παιδί, έτσι. Όχι, λέω και αγάπη. Σε αυτά που λες, να έχουμε και αγάπη. Η αγάπη θα σας εξηγήσω πώς έχει νόημα για ένα σκύλο η αγάπη. Οπότε, χρόνος είναι το κυριότερο που πρέπει να έχει ο σκύλος. Έπειτα, θα πρέπει ο χρόνος αυτός να τον αφιερώσουμε στην άσκηση του σκύλου και την εκτόνωση. Είναι ό,τι πιο σημαντικό στη ζωή ενός σκύλου. Το πιο σημαντικό που μπορούμε να προσφέρουμε αγαθό και δώρο είναι η άσκηση και η εκτόνωση. Έλα σε μένα. Ναι, δηλαδή δεν εννοώ το ένα κάνουμε εκπομπή. Έλα, Ντιζελάκο, έλα. Για πες μου, Παναγιώτη. Έλα, κάτσε, έλα εδώ. Μήπως θέλει ένα μπισκοτάκι, υπάρχει ένα μυστικό για να γυρίσει πάλι πίσω. Μπισκότο. Μπισκότο. Ναι, βέβαια. Έλα πάνω, κυρία μου. Έλα. Μπράβο, το αγόρι μου. Έλα πάνω. Λοιπόν, βέβαια ένα τέτοιο μπισκότο ο Ντίζελ είναι σαν να το μυρίζει μόνο. Το έχει κατεβάσει, δεν έχει καταλάβει τίποτα. Ακριβώς. Για πες μου για τις υιοθεσίες. Οπότε λοιπόν, η άσκηση και η εκτόνωση είναι το πιο σημαντικό που πρέπει να προσφέρουμε και γι' αυτό πρέπει να έχουμε και χρόνο. Ο χρόνος επίσης θα πρέπει να τον διαθέσουμε για να οπλίσουμε τον εαυτό μας με γνώση. Ζούμε στην εποχή του ίντερνετ. Υπάρχει πολλή πληροφορία. Θα πρέπει να ασχοληθούμε πάρα πολύ βέβαια για να ξεχωρίσουμε την πληροφορία τη σωστή από τη λάθος. Γι' αυτό εγώ κάνω ένα προσωπικό αγώνα μέσα από το Facebook, από ό,τι μπορώ, YouTube. Σαφώς, αυτό πάμε στην αρχή μέσα από τις μπορέσω να ενημερώσω, να μάθουμε τι είναι σκύλος, να μάθουμε πώς μπορούμε να το χειριστούμε, τι χρειάζεται. Σκύλος? Σκύλος είναι, καταρχήν δεν είναι άνθρωπος. Γιατί οι περισσότεροι μπερδεύουν το σκυλί με το παιδί. Δεν είναι άνθρωπος. Άμα θέλουμε να τα λες, μπορείς όπως θέλεις. Απλά να τα ξεχωρίσεις στο μυαλό σου. Γιατί άμα να τιμήσεις ένα ζώο, ένα ζωντανό οργανισμό, πρέπει να το τιμήσεις για αυτό που είναι, όχι για αυτό που νομίζεις ότι είναι. Γιατί όμως, λες, ο σκύλος δεν είναι άνθρωπος. Πες μου λοιπόν μια βασική διαφορά δική σου που. Ψυχολογία. Θα σου πω. Τα παιδάκια μου. Κοιμάμαι μαζί τους, τα ταΐζω, τα βγάζω βόλτα. Δεν τα διαχωρίζω. Δηλαδή, όπως δεν θα κάνεις κακό σε ένα παιδάκι, δεν θα κάνεις κακό και σε ένα σκυλί. Αυτό που κάνεις, καλώς το κάνεις. Θα σου πω πού πρέπει να το διαχωρίσεις όμως. Η ψυχολογία σκύλου με ψυχολογία ανθρώπου είναι διαφορετική. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα που το κάνουμε όλοι χωρίς να ξέρουμε. Όταν φοβάται ένα παιδάκι, αγοράκι μου, κοριτσάκι μου, το παίρνουμε, του μιλάμε γλυκά, το χαϊδεύουμε και ηρεμεί. Αυτό πιάνει στον άνθρωπο. Γιατί ο άνθρωπος καταλαβαίνει ελληνικά, καταλαβαίνει τι του λέμε, οπότε του βγάζει λογική αυτό που του λέμε και ηρεμεί. Σκύλος δεν καταλαβαίνει ελληνικά. Καταλαβαίνει. Άσε με να τελειώσω. Δεν καταλαβαίνει ελληνικά. Ό,τι και να του λέμε, δεν μιλάει τη γλώσσα μας. Δεν τη μιλάει. Οπότε δεν την καταλαβαίνει. Οπότε, όταν τον έχουμε αγκαλιά και φοβάται και το χαϊδεύουμε και του λέμε Ντίζελ μου, μη φοβάσαι, αγοράκι μου, δεν θα σε φάει ο κύριος Αλέξανδρος κτλ. Ο Ντίζελ αυτό δεν καταλαβαίνει τι λέω. Καταλαβαίνει επιβράβευση. Αυτό για το σκύλο είναι επιβράβευση. Άρα λοιπόν του περνάμε λάθος μήνυμα και του λέμε καλά κάνεις και φοβάσαι. Άρα το διατηρούμε σε μια φυλακή φόβου. Αυτό, το είχαμε ξαναπεί. Το διατηρούμε σε μια φυλακή φόβου όσο ζει. Άρα πώς θα του δείξουμε λοιπόν ότι μη φοβάσαι, δεν θα σε φάει ο κύριος Αλέξανδρος. Δεν θα τον χαϊδέψουμε, πώς θα του το πούμε. Όχι. Θα του το πούμε. Ενώ όταν του λες έλα εδώ, εγώ όταν μπαίνω σπίτι και του λέω πού είναι το παιδί μου, αμέσως έρχεται. Θα σας εξηγήσω για αυτές τις αντιδράσεις. Όταν του λέω φέρε μου το λουρί σου, με το πακού το λου, πριν ολοκληρώσω, έχει πάει και το έχει τραβήξει από το. Το πάμε. Εγώ της λέω πάμε. Αυτές οι λέξεις, παιδιά, δεν αναγνωρίζουν το νόημα της λέξης. Έχουν μάθει αυτόν τον ήχο απλά. Μπράβο, συνδυάζουν ήχο με πράξη. Δηλαδή δεν ξέρει ότι η λέξη λουρί είναι το λουρί, απλά αυτός ο ήχος το έχει συνδυάσει με το λουρί. Αν εγώ, ας πούμε, αυτόν τον ήχο, συγγνώμη, του έλεγα πού είναι το κραγιόν σου και του δίνα το λουρί του κάθε φορά, θα είχε συνδυάσει ότι το λουρί το λένε κραγιόν. Κατάλαβες τι θέλει να πει. Ακριβώς αυτό. Άμα λοιπόν πριν πας βόλτα του λέγες μουσακά. Επικοινωνώ πάρα πολύ με τα παιδιά. Σαφώς επικοινωνείς. Όχι ότι επικοινωνείς. Μην διαφωνείς, το ίδιο λέμε, αλλά με άλλα λόγια. Απλά εσύ νομίζεις μάλλον ότι καταλαβαίνει τη λέξη λουρί. Ο Παναγιώτης σου λέει ότι απλά καταλαβαίνει τον ήχο αυτόν ότι συνδυάζεται με το λουρί. Η επικοινωνία σου ισχύει.
Ναι. Ισχύει, επικοινωνείς απλά. Μην νομίζεις ότι καταλαβαίνει τη σημασία της λέξης. Δηλαδή, άμα του δείξεις το λουρί και του πεις μουσακά, κάθε φορά που θα λες μουσακά θα έχει την ίδια αντίδραση. Σαν να πάτε βόλτα. Το μη πώς το καταλαβαίνει, το όχι πώς το καταλαβαίνει, χωρίς να τον βαρέσεις, χωρίς να Δεν τον καταλαβαίνει το μη και το όχι. Δεν Όταν... καταλαβαίνει γλώσσα σώματος. Άμα του πεις μία αγόρι μου και είσαι σαν κακομοίρης, δεν θα σε ακούσει ποτέ. Ούτε μη ούτε όχι τίποτα. Καταλαβαίνει ότι αυτό δεν πρέπει να το κάνει. Γλώσσα σώματος και ενέργεια. Πόσες ένα σκυλί δείχνουμε. Κάποτε μου είχες πει στο τηλέφωνο ότι δεν πρέπει να τους φωνάζουμε και να τα μαλώνουμε. Όχι. Δηλαδή, πώς θα δείξω εγώ στον Κούκι ότι δεν πρέπει να ανεβαίνει στο κρεβάτι. Τέλος. Θα σκέφτεστε βάσει της φύσης. Έχω ασχοληθεί αρκετά και θα το σύστηνα σε όλους όσους μας βλέπουν να αφιερώσουν λίγο χρόνο. Κάτσε, ρε γουρού. Κάτσε, αγαπούλα μου. Για πες. Να αφιερώσουν λίγο χρόνο να δούνε τα σκυλιά στο φυσικό τους περιβάλλον μέσα από ντοκιματέρ και τις αγέλες τους. Κανένας αρχηγός αγέλης ποτέ δεν μάλωσε σκύλο, δεν εξήγησε στα ελληνικά σε σκύλο τίποτα, δεν του είπε μη, δεν του είπε πάμε βόλτα, δεν του είπε τίποτα. Και τα σκυλιά σέβονται και αγαπούν τον αρχηγό μέχρι θανάτου. Γιατί δεν είναι τυχαίο, η γλώσσα που επικοινωνούν είναι με γλώσσα σώματος. Όταν ο αρχηγός δεν θέλει κάτι, θα κάτσει μπροστά από αυτό το κάτι και με τη γλώσσα σώματός του, όπως θα στηθεί, θα καταλάβουν ότι έχουν μπει όρια, όχι εδώ πέρα. Επίσης, τους προσφέρει, γι' αυτό λέμε ότι ο σκύλος έχει ανάγκες. Τους προσφέρει άσκηση, εκτόνωση, φαγητό, επιβίωση, στέγη. Έτσι, τους προσφέρει ό,τι χρειάζονται για την επιβίωσή τους. Άρα λοιπόν ακολουθούν τον αρχηγό που τους προσφέρει και τους επιβάλλει όρια και κανόνες. Αυτά είναι τα δύο βασικά που χρειάζεται ο σκύλος βάσει φύσης. Άσκηση, εκτόνωση, όρια και κανόνες. Η αγάπη έρχεται τελευταία με τον εξής τρόπο που έχει νόημα για το σκύλο. Όταν τον αγαπάς το σκύλο σου, δεν το δείχνεις με χάδια. Θες να το χαϊδέψεις, χάιδεψέ το. Θα σας εξηγήσω μετά για τα χάδια, γιατί και αυτά γιατί ακόμα. Εγώ, θα σου πω κάτι άλλο. Απλά γιατί και εγώ έχω πάρα πολλά σκυλιά. Δεν τα έχω μαλώσει ποτέ. Μόνο μπορεί να έχω φωνάξει. Που ναι, έχω φωνάξει από ό,τι θυμάμαι. Δεν όμως έχω χτυπήσει ποτέ. Και έχω πάρα πολλά και έχω και αγέλη. Με ακούνε, μπορώ να σου πω απόλυτα. Γι' αυτό κιόλας και ξαναεπανέρχομαι πάλι και σε αυτό το πριν που λέμε ότι τα θεωρώ παιδιά μου, γιατί ένα παιδάκι θα του πεις. Θα πάει να σου ρίξει το βαζάκι και θα του πεις μη και θα το ξανακάνει. Ενώ το σκυλί θα του πεις μη και δεν θα το ξανακάνει. Αυτό ποια είναι? Εξαρτάται το παιδάκι και το σκυλάκι. Άμα το παιδάκι είναι επίμονο ή άμα δεν το έχεις μάθει τρόπους και είναι η πρώτη φορά που το λες, μπορεί να ξαναδοκιμάσει. Άμα το παιδάκι το έχει περάσει όρια και κανόνες, το μη έχει κάποιο νόημα. Ο Άλεξ π.χ. είχε κάνει μια ζημιά ο Κούκι, του είπε μια φορά μη, μετά δεν του ξανακάνει τίποτα. Ενώ τα παιδάκια είναι λίγο πιο... Πες. Το πάρουμε λίγο πιο γενικά, γιατί το κάνεις συγκεκριμένο. Ναι. Εσύ με τα σκυλάκια σου είσαι μια περίπτωση που μόνο άμα δω από κοντά θα σου πω άμα σε ακούν απόλυτα, γιατί αυτό σου ακούν απόλυτα είναι στο μυαλό σου. Δεν θέλω να σε προσβάλλω προς Θεού. Το έχει δει και εδώ πέρα πόσες φορές. Απλά το λέμε με την έννοια ότι είναι πώς το μαθαίνεις. Ξέρεις κάτι, η Μπάρμπαρα έχει μάθει με αυτό το πράγμα. Δηλαδή έχει συνηθίσει με όλα αυτά τα σκυλιά και την ακούνε και συνεννοείται όπως εσύ έχει συνηθίσει με τον Ντίζελ. Δηλαδή, αν εγώ πάρω τον Ντίζελ, δεν θα με ακούσει όπως ακούει εσένα σαφώς, ούτε θα μπορέσω να συνεννοηθώ όπως συνεννοείται με σένα. Κι όμως, άμα έχεις γνώση από σκυλιά, συνεννοείσαι με όλα τα σκυλιά μια χαρά. Ναι, αλλά δεν μπορεί όμως να με αναγνωρίσει αν τον μαλώσω εμένα. Δεν χρειάζεται να τον μαλώσεις. Όχι, δεν είναι ένα. Αρχηγός αγέλης μπορεί να γίνει όλη η οικογένεια. Όλη η οικογένεια. Δεν έχουν ένα αρχηγό. Θα σας τα εξηγήσω. Αυτό που σου έλεγα. Εσύ είσαι η αγάπη τους, εσύ τα φροντίζεις, δεν μπορεί να το πάρω εγώ. Και εγώ πιστεύω ότι το σκυλί Παναγιώτη αναγνωρίζει μόνο έναν πολύ. Θες να σου πάω στοίχημα, θα μου φέρεις το πιο ανυπάκουο σκυλί σου και εσύ και εσύ. Άλλο και θα το εγώ ένα έχω και δεν. Αφήστε με λίγο να τελειώσουμε, με διακόπτετε, γιατί θα βγει λάθος νόημα και θα περάσουμε λάθος νόημα στον κόσμο. Το σκυλί δεν ακούει έναν που το αγαπά. Δεν ανταποκρίνεται στην αγάπη. Ο αρχηγός αγέλης δεν τα αγαπάει όπως το εννοούμε με την ανθρώπινη έννοια. Δεν τα χαϊδεύει, δεν κοιμάται μαζί του αγκαλιά, δεν κάνει τίποτα από αυτά. Και το σέβονται πολύ περισσότερο και από σένα και από μένα και από οποιονδήποτε άλλο. Ο στόχος του ιδιοκτήτη είναι να γίνει αρχηγός αγέλης και να προσφέρει αυτό που χρειάζεται ο σκύλος, όχι αυτό που χρειάζεται ο άνθρωπος. Τα χάδια, παιδιά, τα χρειαζόμαστε εμείς. Δεν τα χρειάζεται ο σκύλος. Στο φυσικό του περιβάλλον δεν έχουν χάδια, δεν υπάρχει αυτή η έννοια. Και ζούνε και πεθαίνουνε χωρίς αυτά και ζουν ισορροπημένη ζωή και ευτυχισμένα. Γιατί η ευτυχία στο σκύλο δεν είναι μπράβο αγόρι μου. Η ευτυχία στο σκύλο είναι να μπορεί να είναι σκύλος, γι' αυτό είπα πριν πρέπει να το τιμούμε για αυτό που είναι, να μυρίσει τον κόσμο, να παίξει, να τρέξει, να εκτονωθεί, να ζήσει, να επιβιώσει. Άσε με λίγο να τελειώσω. Οπότε αυτές είναι ανάγκες του σκύλου που πρέπει να καλύψουμε. Στην αγάπη. Η αγάπη που έχει νόημα για το σκύλο είναι η εξής. Το αγαπάς, κόψε από το κομμωτήριό σου
κόψε από τους φίλους σου, κόψε από τον ύπνο σου. Αφιέρωσέ του. Όχι, για χρόνο μιλάμε. Αφιέρωσέ του 1 ώρα χρόνο για να πάει σε ένα γηπεδάκι κλειστό. Γιατί είμαστε υπεύθυνοι, δεν θέλουμε να είναι έξω το σκυλί μας και να είναι ελεύθερο. Σε ένα κλειστό χώρο να παίξει, να τρέξει, να εκτονωθεί. Πρωί, βράδυ, οπωσδήποτε τα σκυλιά πρέπει να βγαίνουν βόλτα. Η βόλτα τους για την ανάγκη τους είναι άλλο. Εγώ σου μιλάω για εκτόνωση. Αυτό λέω, για εκτόνωση. Πρωί, βράδυ πρέπει. Άμα δεν πρέπει, το πρέπει είναι σχετικό. Αυτό που πρέπει είναι τουλάχιστον 1 ώρα την ημέρα. Και εξαρτάται τι σκυλί έχεις, άμα είναι υψηλής ενέργειας ή χαμηλής ενέργειας. Δηλαδή, άμα είναι πολύ ενεργητικό, θέλει να παίζει πολύ, θέλει να παίζει λίγο. Από εκεί εξαρτάται πόση ώρα χρειάζεται ανάλογα για να εκτονωθεί και να έχεις πραγματικά ένα σκυλί ήρεμο. Ένα σκυλί που δεν έχει εκτόνωση είναι σαν ένα παιδάκι 5 χρονών που δεν πάει παιδική χαρά. Μέσα στο σπίτι θα κάνει ζημιές, δεν θα ακούει και γενικά θα προσπαθήσει να σου τραβήξει την προσοχή και να εκτονώσει την ενέργειά του σε λάθος πράγματα. Γιατί... Πώς έχει βγει λοιπόν το δοκιμάριο που λέει το παιδί και το σκυλί όπως το μάθεις? Ακριβώς αυτό. Άρα λοιπόν είμαστε το ίδιο, σκυλί παιδί. Όχι, όχι, όχι. Το όπως το μάθεις δεν είναι με τον ίδιο τρόπο. Στο παιδάκι μιλάς. Το παιδάκι έχει άλλη ψυχολογία, στο σκυλί έχει άλλη. Τέλος πάντων, θα μου επιτρέψει να διαφωνήσω μαζί σου. Καλά, παιδιά, δεν θα συμφωνείτε και σε όλα. Όχι, δεν είναι. Αυτά που σας λέω εγώ δεν είναι κουβέντες καφετέριας. Ούτε τι νομίζω. Είναι πράγματα που έχω διαβάσει σε βιβλία. Αν θέλετε, μπορώ να σας πω βιβλία να διαβάσετε κι εσείς. Είναι πράγματα που έχω δει σε ντοκιματέρ. Είναι πράγματα τα οποία είναι βασισμένα σε γνώση. Εγώ πάντοτε θεωρώ ότι υπάρχουν οι βασικοί κανόνες σε όλα τα πράγματα που πρέπει να είναι αποδεκτοί. Από την άλλη, όμως, θεωρώ ότι με τον κάθε άνθρωπο, ακόμα και οι άνθρωποι μεταξύ τους, ο τρόπος με τον οποίο εσύ συμπεριφέρεσαι, διαχειρίζεσαι την επαφή σου είναι εντελώς μεμονωμένος. Δηλαδή, υπάρχουν οι βασικοί κανόνες ότι το σκυλί είναι αυτό. Οκ, το δέχομαι, το σκυλί δεν πρέπει, είναι αυτό. Όμως έχετε μία άλλη κυρία, ας πούμε, μία θεία δική μου, η οποία δεν έκανε ποτέ παιδιά με τον άντρα της, γιατί είχαν αποφασίσει ότι το παιδί τους είναι ο Μάξιμος, δηλαδή το σκυλί τους. Είχαν γράψει και στη Διαθήκη ότι αν πάθουν τίποτα και όποιος περιποιηθεί το Μάξιμο θα πάρει το σπίτι για να είναι ο Μάξιμος καλά. Δεν μπορώ εγώ να έρθω λοιπόν να τους πω ότι γιατί το κάνατε αυτό, ότι είστε λάθος, ότι το σκυλί δεν ήταν ευχαριστημένο. Το σκυλί σε 14 χρόνια δεν του λείψε τίποτα. Οι άνθρωποι ήταν υπερευχαριστημένοι με το παιδί τους, πηγαίνουν εξαδείο και λέγανε θα θέλαμε απλά μπαλκόνι γιατί ο Μάξιμος πρέπει το πρωί που σηκώνεται έχει μάθει να βγαίνει έξω και να βλέπει μακριά. Ναι. Αυτό, ξέρεις, για σένα μπορεί να μου πεις ότι σαν Παναγιώτης, ναι, κάνε τη βόλτα σου, έλεγα που λέμε εδώ. Μπορεί να μου πεις ότι Αλέξανδρε αυτό το σκυλί δεν καταλάβαινε τίποτα. Οκ. Εγώ όμως θα σου πω, κάτσε εδώ μαζί μου τώρα. Εγώ όμως θα σου πω ότι από τη στιγμή που το σκυλί 14 χρόνια, ξέρεις, ήταν υγιέστατο, παίρναγε τέλεια, παίζανε αυτό, άρα δεν μπορώ να πω ότι κάναν λάθος, κατάλαβες τι να σου πω. Κάνανε λάθος. Οτιδήποτε εξανθρωπίζεις και είναι ζώο, είναι λάθος εξορισμού. Εγώ αυτό που είμαι εδώ να σας πω είναι το σωστό και το λάθος. Από εκεί και πέρα το τι θα επιλέξει να κάνει ο καθένας, ναι, ξέροντας αυτό, ακούστε αυτή η συμπεριφορά που μπορεί να οδηγήσει. Γιατί εμείς τα βλέπουμε ρομαντικά και χουχουδιάρικα και εχνοδοτά, αλλά δεν είναι έτσι. Οι άνθρωποι αυτοί τους ξέρω προσωπικά, δεν θα εκφέρω γνώμη. Θα αναφερθώ σε ένα παράδειγμα αντίστοιχο με ανθρώπους αυτούς. Έτσι, δεν θέλω να πω για τους ανθρώπους αυτούς. Το αγαπάς, το λατρεύεις, του παίρνεις τα καλύτερα ρούχα και τα καλύτερα δώρα και φοράει χρυσαφικά το σκυλί. Του έχεις αφήσει στη διαθήκη σου 3 βίλες. Αυτά είναι καλά, πράγματα... το σκυλί δεν το καταλαβαίνει αυτό. Στο πάμε με την αγάπη. Είναι ανούσια για το σκύλο. Σαφώς. Άμα σηκωθείς όμως και να του αφιερώσεις 2 ώρες να το πας σε ένα γηπεδάκι να παίξει, αυτό έχει ουσία. Γιατί του προσφέρεις αυτό που χρειάζεται. Δεν χρειάζεται βίλες, δεν χρειάζεται ρούχα. Ναι, όχι, δεν σου πω ότι το σκυλί ήταν ευχαριστημένο που θα γινόταν ο κληρονόμος. Στο είπαμε την έννοια ότι το είχαν τόσο σαν παιδί τους που σου λέει ότι δεν θέλω το σκυλί μου να μείνει στον δρόμο. Αυτό θέλω. Αυτό είναι ο σκοπός μου και από τα βιντεάκια μου. Χαίρομαι που υπάρχουν άνθρωποι που αγαπάνε τόσο πολύ τα σκυλιά. Άμα θέλουν λοιπόν και αγαπάνε και για σένα ισχύει το ίδιο. Και εγώ δεν τα βάζω στο κρεβάτι. Άσε με να τελειώσω. Άμα θέλουν λοιπόν να αγαπάνε τα παιδάκια τους τόσο πολύ, σκυλιά τους, ας το πούμε και έτσι. Ωραία, χαίρομαι πάρα πολύ. Διαβάστε. Μάθετε τι χρειάζονται τα παιδάκια σας. Ναι, μάθετε. Να σου πω όμως κάτι, Παναγιώτη. Εννοώ για ό,τι χρειάζεται ο σκύλος. Δηλαδή. Αυτό είναι τα τυπικά. Μιλάμε για την ψυχολογία του και για τη συμπεριφορά του. Αγάπη δεν χρειάζεται πάρα πολύ. Όχι, δεν χρειάζεται πολύ αγάπη με την ανθρώπινη έννοια. Χρειάζεται με την έννοια που σου λέω. Τον αγαπάς, κόψε από κάπου, αφιέρωσε του χρόνου. Αυτό αγάπη είναι, αυτό λέω. Αυτό αγάπη. Είναι αγάπη για τον σκύλο. Να του δίνεις αγάπη, να το πας βόλτα. Να σου πω όμως κάτι τώρα, Παναγιώτη, έτσι κάνοντας το συνήγορο του διαβόλου, γιατί πάντα όταν κάνεις ένα τέτοιο συνήγορο βγαίνουν, ξέρεις, και τα πιο αληθινά πράγματα και οι πιο σοβαρές αλήθειες. Όχι, μα γι' αυτό είμαστε εδώ. Το ξέρω. Τις ερωτήσεις που κάνετε εσείς τις έχει και ο κόσμος και πολύ χαίρομαι που τις κάνετε και εσύ ειδικά που μου έχεις αντίλογο τέτοιο.
λέω. Γιατί είναι σαν να απαντάω στον περισσότερο κόσμο. Μπράβο, Ντιζελάκο, εκεί είσαι πολύ καλός. Δώστε πόνο. Λοιπόν, θέλω να σε ρωτήσω το εξής. Αυτό που σου πει η Μπάρμπαρα πριν από λίγο και θα πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό. Λες εσύ ότι το σκυλί δεν χρειάζεται, αυτό δεν είναι εκείνο. Σε όλα τα βιντεάκια όμως που ξεκινάς μέσα στο YouTube, που είναι πάρα πολλά και αξίζει να τα δείτε όλα γιατί θα μάθετε πολύ σημαντικά πράγματα. Σε όλα τα βιντεάκια σου λοιπόν, εσύ ξεκινάς και παρουσιάζεις τις αγάπες σου, πάντοτε έχοντας αγκαλιά σου, από ό,τι θυμάμαι το Diesel, και τα άλλα δύο πάντοτε στο κρεβάτι. Εγώ δεν τα έχω δει ποτέ να τα παρουσιάσει στο πάτωμα. Μα δεν με ακούτε τι λέω. Αυτό είναι πολύ σωστή παρατήρηση και χαίρομαι. Ακούστε, γιατί μου το έχουν ξαναρωτήσει. Άρα γιατί λες ότι το σκυλί δεν καταλαβαίνει? Ναι. Γιατί αφού το βάζει στο κρεβάτι δεν καταλαβαίνει. Και δεν είναι σαν παιδί. Το παιδάκι, Ακούστε. Δεν είπα να μην φέρεστε στο σκύλο και να μην τον ανεβάζει στο κρεβάτι. Είπα να μην τον εξανθρωπίζετε. Ο σκύλος μπορεί να ανεβαίνει όπου θέλετε εσείς. Είναι το σπίτι σας. Αλλά να καταλαβαίνει ότι. Είναι το σπίτι σας και είναι οι κανόνες σας. Άλλος θέλει στο κρεβάτι, άλλος δεν θέλει. Θα πρέπει να μάθει στο σκύλο λοιπόν που θέλει και που δεν θέλει ο μπαμπάς του και θα πρέπει όπου ανεβαίνει να μην το θεωρεί κτήμα του. Δηλαδή, όταν ο Ντίζελ θα ανέβει σε αυτόν τον καναπέ, εγώ θέλω να ανέβει γιατί εγώ το θέλω το σκύλο δίπλα μου. Αλλά θα πρέπει όμως να ανέβει με σωστή ενέργεια. Δηλαδή, όχι να το απαιτήσει, όχι να θέλει να τον κατεβάσω. Είναι τόσο αγνά. Δεν απαιτούν. Δεν έχει να κάνει με αγνότητα, δεν έχει να κάνει καμία σχέση με αγνότητα. Αυτό είναι ανθρώπινη σκέψη. Η ανθρώπινη σκέψη είναι κακή. Όχι, τα ζωάκια, ειδικά αυτά, έχουν τόσο αγνή ψυχή και δεν θα σου επιβάλλουν ποτέ. Κοριτσάρα μου, μην το βλέπεις ρομαντικά. Όχι, κάνεις λάθος. Να έρθουν στο κρεβάτι, να έρθουν δίπλα μας. Ας πούμε, π.χ. τα άγρια σκυλιά που λένε έτσι. Δεν είναι από μόνα τους. Και εγώ έχω pitbull. Είναι άγριος ο Diesel? Όχι. Δεν μίλησε κανείς για άγρια. Όχι, μα περίμενα να σου πω. Εμείς οι άνθρωποι λοιπόν δεν τα κάνουμε άγρια. Φυσικά. Άρα λοιπόν, ποιος είναι το πιο άγριο ζώο? Εμείς οι άνθρωποι είμαστε. Ξέρεις όμως πώς γίνονται άγρια? Αυτά είναι αγνά. Και με γίνονται άγρια, το ξέρεις? Δεν γίνονται με. Άμα τους δώσεις ομοκρέας, χαίρομαι πολύ. Όχι. Δεν θέλω να μην το μετακινήσουμε αυτό. Γιατί δεν προλάβουμε να φέρουμε για την άλλη εκπομπή. Η αγάπη τα κάνει όπως και τα παιδάκια. Έτσι και τα σκυλιά μπορεί να τα καταστρέψει. Όταν ένα παιδάκι, λοιπόν, να σου το πω με παράδειγμα με παιδάκια που καταλαβαίνεις καλύτερα, κάνει κάτι κακό και το επιβραβεύεις, μπράβο Κωστάκι μου που. Περίμενε λίγο. Σαφώς το κάνεις να γίνεται. Μπράβο Κωστάκι μου που έριξες πέτρα. Άσε με λίγο να τελειώσω, σε παρακαλώ πολύ. Άσε με να τελειώσω. Μπράβο Κωστάκι μου, πέταξες πέτρα στο πετράκι. Ωραία. Λοιπόν, άμα το κάνεις αυτό, θα γίνει. Άμα το κάνεις αυτό, θα γίνει κακός ο Κωστάκης, ναι ή όχι? Εννοείται. Ωραία. Ο γονιός όμως δεν το έκανε αυτό. Άκου λοιπόν, πάντα. Άκου λοιπόν που οφείλεται, που σου λέω ότι πολύ αγάπη καταστρέφει. Όταν δεν ξέρεις, όπως πολλοί κόσμος δεν ξέρει, ένα σκυλί όταν είναι επιθετικό σε ένα άλλο και του γαυγίζει, αχ αγόρι μου, μην κάνεις έτσι, είναι καλός ο Μπούμπης, μην του γαυγίζεις. Κοίτα λοιπόν, το επιβραβεύουμε. Αυτό δεν καταλαβαίνει τίποτα. Δεν του λες έτσι, έτσι του λένε όλοι. Ή το χαϊδεύουν ή το αγκαλιάζουν. Το επιβραβεύουν στην κακή του συμπεριφορά. Να γιατί η αγάπη καταστρέφει. Και άμα ρωτήσει λοιπόν την κυρία ή τον κύριο που το κάνει, σου λέει: εγώ το αγαπάω το σκύλι μου, το λατρεύω. Ναι, μάθε όμως να του φέρεσαι γιατί με αυτό που κάνεις θα το κάνεις άγριο και δεν είναι ανάγκη να το δίνεις ομοκρέας. Μπορείς πολύ εύκολα με λάθος συμπεριφορά και αγάπη χωρίς γνώση να το μετατρέψεις σε άγριο ή πολύ ιδιαίτερο το σκυλί σου. Άρα λοιπόν είναι πολύ σημαντικό να μάθει ο κόσμος να συμπεριφέρεται στο σκύλο σαν σκύλο. Και όχι σαν παιδάκι. Ναι, και ξαναλέω πάλι για τα pitbull π.χ. που έχει βγει η φήμη ότι είναι άγρια σκυλιά ή οτιδήποτε. Δεν είναι άγρια σκυλιά. Φυσικά και δεν είναι άγρια σκυλιά. Εμείς οι ίδιοι άνθρωποι κάνουμε όλα τα σκυλάκια, όχι μόνο τα pitbull, τα rottweiler, το ένα, το άλλο. Εμείς οι ίδιοι άνθρωποι ένα παράδειγμα κάνουμε τα ζωάκια έτσι. Αυτά είναι πολύ αγριά. Δεν είναι ανάγκη να περάσουμε. Είναι άγρια. Δεν είναι το θέμα. Ο σκύλος δεν είναι θέμα αγνό. Είναι θέμα ότι δεν έχει λογική. Οπότε δεν θα σου κάνει. Η γατούλα πώς έχει, λιγάκι αγριούλα, είναι λιγάκι μοβόρικη. Άμα θες να με αφήσεις να τελειώσω, θα καταλάβεις τι θέλω να σου πω. Όχι, απλά κάνω και ερωτήσεις ταυτόχρονα. Κάντε μόλις τελειώσω την πρότασή μου γιατί θα έχεις ολοκληρωμένη εικόνα. Ωραία. Τα ζώα δεν έχουν λογική. Δεν σκέφτονται λογικά και αποφασίζουν, έχουν ένστικτο. Από τη φύση τους. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν το ένστικτο δεν σκέφτεται, δεν έχει πονηριά, δεν έχει ο σκύλος κακία, δεν έχει. Αυτά είναι όλες ανθρώπινες έννοιες. Πολύ ωραία. Ο σκύλος έχει αρχηγό αγέλης και όρια και κανόνες. Και άμα μένει μόνος του και δεν έχει αγέλη. Τα σκυλιά έχουν την ανάγκη να κάνουν αγέλη. Άμα μένει μόνος θα είναι από ανάγκη. Είναι αγέλη του. Νάτι. Η αγέλη δεν είναι ανάγκη. Είμαι λίγος για αγέλη. Όχι. Η αγέλη. Δύο στρέμματα άνθρωπος. Λοιπόν, δύο στρέμματα. Δύο στρέμματα εγώ και μισό. Έχουμε η αγέλη δεν είναι ανάγκη να αποτελείται από σκυλιά. Η αγέλη είναι όσοι είναι στην οικογένεια και στο σπίτι μέσα. Αυτό είναι αγέλη. Απλά πρέπει και εμείς να ξέρουμε να φερόμαστε. Σωστά.
Λοιπόν, ακούστε τι θα κάνουμε τώρα. Το δικαστήριο αποφάνθη ότι και οι δύο είναι ένοχοι και αθώοι μαζί. Θα πάμε σε ένα μικρό διαφημιστικό. Θα πάλι κοντά σας εμείς εδώ έτσι με Μπάρμπαρα Κύρκη, Παναγιώτη Μίλα, αλλά και Ντίζελ και Αλέξανδρο Μετρίδη. Και βέβαια έχουμε πάρα πολύ ωραία πράγματα να πούμε. Για το τελευταίο μέρος αυτής της εκπομπής, η αλήθεια είναι ότι, φίλοι τηλεθεατή, είχαμε ετοιμάσει στο μυαλό μας να μιλήσουμε για τις υιοθεσίες. Εμείς πλήρως σαφώς το είπαμε, για τις φόλες που θα μιλήσουμε, με ενδιαφέρει οπωσδήποτε, και για πολλά πράγματα γενικότερα για τα ζώα. Αλλά όταν ξεκινάς μια τέτοια συζήτηση και αν το θέλεις, ο θεμιτός ανταγωνισμός, αντιλογισμός της Μπάρμπαρας και του Παναγιώτη βγάζει και τις αλήθειες, και αυτό θέλουμε να βγει μέσα από εδώ. Παρ' όλα αυτά, ο Παναγιώτης έχει πάρα πολλά βίντεο που ο ίδιος μιλάει κατάματα σε όλους εσάς, που μπορείτε να δείτε όλες τις απόψεις τους και μάλιστα τα ανεβάζει και θεματικά. Δηλαδή, θα μιλήσουμε για τις φόλες, για τις πινακίδες, για τα ζώα, για έτσι, για αλλιώς. Αλλά θα κάνουμε όμως και άλλα βίντεο να μας ξαναέρθεις, γιατί έχουμε να πούμε πάρα πολλά πράγματα και δεν προλαβαίνουμε να τα πούμε όλα εδώ, Ντίζελ. Τι αγάπη μου έχουν τα ζώα, δεν είσαι ο μόνος να ξέρεις. Όποιος έχει την αγκαλιά μου μια φορά δεν φεύγει ποτέ. Να το πω και αυτό, Ντίζελάκο, να το πω και αυτό. Σημαντικό. Είναι σημαντικό. Λοιπόν, τον πήρε. Πάει μαζί με Κούκι. Μαζί με Κούκι. Τι θα κάνει ο Κούκι, ο Ντίζελ θα είναι τέλειος. Ο Κούκι δεν ξέρω αν θα μπορέσει. Θα πάρω εγώ τον Αλέξανδρο και τον Κούκι. Λοιπόν, ξέρεις κάτι. Πάντως θέλω μια μέρα να μάθω τον Κούκι, γιατί μέχρι τώρα είμαστε 13 μηνών πια. Αλλά μόλις βλέπει άλλα ζώα, μόλις βλέπει ανθρώπους, όποιος και να περάσει, Παναγιώτη, τρέχει πάνω του, αγκαλιές, παιχνίδια, όλη η γειτονιά τον λατρεύει. Μόλις βλέπει ζώο να περνάει από τον μπαλκόνι, όποιο και να είναι, γαυγίζει ασταμάτητα, δεν σταματάει ποτέ. Ποτέ. Ξέρεις γιατί δεν σταματάει? Γιατί το επιτρέπεις. Και τι να του κάνω? Αυτό είναι που λέμε, ότι με τα ελληνικά δεν καταλαβαίνει. Να του μιλήσω αγγλικά? Δεν ξέρω, τι να του πω? Δοκιμάσαι το. Πες μου, τι να του πω? Γλώσσα σώματος. Δηλαδή, π.χ. αντί για να του μιλήσεις ή να του φωνάξεις ή οτιδήποτε και να χαλάσεις την καρδιά σου και μετά να λυπάσαι που του φώναξες. Έχω συνηθίσει τη γλώσσα του Κούκι και η δικιά σου, αγάπη μου, είναι σαν να με γλύπει αγέλη ολόκληρη. Για πες. Να πας μπροστά στον Κούκι. Ωραία. Στημένος σωστά. Δηλαδή. Όρθιος, όχι καμπούρα, όχι ωραία. αυτά. Και τα λέω γιατί παίζουν ρόλο. Ναι, γι' αυτό θέλω να το μάθω. Σώματος καταλαβαίνω. Θέλω να το μάθω. Και αντί για Κούκι, μη γαυγεί στα σκυλάκια. Αυτό το πράγμα του βγάζει πολύ περισσότερο νόημα. Η γλώσσα σώματος. Θα το καταλάβει, θα το κάνω. Αμέ, αλλά θα το εννοείς. Το φωναχτά. Ναι, αυστηρά. Θα το εννοείς. Ναι. Όμως, γιατί άμα δεν το εννοείς και στο μυαλό σου έχεις για να δούμε τι θα κάνει, δεν θα το ακούσεις ποτέ. Καταλαβαίνουν ενέργεια, πώς νιώθεις. Οπότε λοιπόν αυτό είναι ένα καλύτερο από όλη τη συζήτηση που θα κάνεις, και επίσης να μην τον αφήνεις να πλησιάζει εκεί που γίνεται ισχυρός. Κοντά στα κάγκελα γίνεται ισχυρός. Άμα τον πάρεις ένα μέτρο πίσω, γίνεται πιο ανίσχυρος. Ναι. Άρα η δουλειά σου είναι με γλώσσα σώματος και κάτι αυστηρό να του επιβάλλεις όρια. Δεν θα πλησιάσεις στο μπαλκόνι όταν θα γαυγίζεις. Γιατί να μην το δείξεις live αυτό? Ναι, αυτό πήγα να σου πω τώρα. Σε μια επόμενη εκπομπή, καλό είναι να μας έρθεις σύντομα και να δείξουμε, σαν εκπαιδευτής κιόλας που είσαι, να δείξουμε πράγματα που μπορεί κάποιος μέχρι να έρθει σε επικοινωνία με σένα, που είναι μακριά ή που θέλει να δει πώς μπορεί να σταματήσει να γαυγίζει. Πώς μπορεί, αυτό που λες τώρα είναι μια πολύ ωραία προτροπή για αυτούς που θέλουν να δουν ίσως αν θα σταματήσει. Γιατί βέβαια χρειάζεται και η εξειδίκευση του ειδικού. Μπορεί να μην το πετύχω και να χρειαστώ την δική σου βοήθεια. Αλλά παρόλα αυτά μπορούμε να το δοκιμάσουμε. Θα είναι μεγάλη λοιπόν, πάμε λίγο να μας μιλήσεις. Συγγνώμη, δεν είμαι πιστοποιημένος εκπαιδευτής. Όχι, το κάνεις με την ψυχή σου και αυτό είναι πιο σημαντικό. Η πιστοποίηση δεν κάνει την εξειδίκευση. Θα επιθέσεις από τον κόσμο και το ξέρω. Όχι. Να διευκρινίσω, δεν είμαι πιστοποιημένος, αλλά είμαι πολύ πιο πολύ διαβασμένος. Ναι. Από το εγώ απλά θέλω να σου πω ότι γενικότερα στη ζωή μου, αυτά τα 20 χρόνια που συναστρέφω με τόσο πολύ κόσμο, θα σας πω ότι η πιστοποίηση, αυτό που λέμε η γραπτή, δεν κάνει την εξειδίκευση. Έτσι. Η αγάπη και η επιμονή μας σε κάποια πράγματα κάνει την εξειδίκευση. Πάμε να μας μιλήσεις λίγο για τις φόλες. Έχουμε περίπου 10 λεπτά για να κλείσουμε την εκπομπή, που με ενδιαφέρει να μου πεις 5 πράγματα για τις φόλες σημαντικά. Φόλες. Έχει ξεφύγει η κατάσταση στην Ελλάδα. Πολύ. Κατά πάρα πολύ. Κάθε γειτονιά έχει σίγουρα κανένα δυο καλοθελητές που το κάνουν. Ευτυχώς στη δική μου δεν έχει πεθάνει κανένα ζώο. Ούτε και εμένα. Λοιπόν, είναι κάτι πάρα πολύ απλό, το θεωρούν πολύ εύκολο, είναι πολύ εύκολο στην Ελλάδα μας. Αυτό αφορά και σκυλογονείς, αλλά και γονείς. Αυτό ήθελα να πω. Παιδιά, όπου μπορεί να πάει ένα σκυλάκι, μπορεί να πάει και ένα παιδάκι. Υπάρχουν επίσης δηλητήρια, τα οποία είναι αόρατα, δεν είναι ανάγκη να βρει το παιδάκι κάτι να το βάλει στο στόμα του να φάει. Μπορεί να είναι σε μορφή σπρέι ή σε μορφή σκόνης. Και να πάει λοιπόν το παιδάκι ενός ανθρώπου σε ένα δεντράκι, σε ένα παρκάκι, να βάλει τα χεράκια του στο στόμα του, πάει το παιδάκι μετά. Αυτό το λέω όχι γιατί για εμάς έχουν την ίδια αξία αυτά. Για το κράτος όμως δυστυχώς
θα πρέπει ένα παιδάκι να χάσει τη ζωή του για να ξεκινήσουν να κυνηγάνε το θέμα όπως πρέπει. Σαφώς. Αυτό, παιδιά, είναι θέμα που ευχόμαστε χρόνου. να μην γίνει. Είναι θέμα χρόνου. Δεν το εύχομαι, εύχομαι να μην γίνει ποτέ και να βγω λάθος. Από τη στιγμή όμως που έχουν αποθρασινθεί τόσο πολύ, που βάζουν σε γηπεδάκια, σε πάρκα, σε οποιοδήποτε δημόσιο χώρο χωρίς κανένα όριο και χωρίς κανένα έλεγχο, κάποια στιγμή ένα φουκαριάρικο παιδάκι θα πάει και θα χάσει τη ζωή του. Τότε το κράτος θα πει «Αχ, τι έγινε και δεν ξέραμε» και έχει βουήξει ο τόπος. Το ίντερνετ, με ανακοινώσεις συνέχεια μαθαίνουμε και ενημερωνόμαστε για φόλες σε πάρκα και δημόσιους χώρους κτλ. Το κράτος που είναι? Κατ' εμένα, θα έπρεπε πρώτον οι ουσίες αυτές να αγοράζονται με συνταγή και ιδιότητα. Είσαι γεωπόνος, μάλιστα, ονοματεπώνυμο, ποσότητα που πήρες. Πώς ένας γεωπόνος θα το κάνει? Δεν σου λέει κανένας. Αυτό δεν το αντιμετωπίζεις. Στο κάνει πιο δύσκολο. Δεν θα πάει όμως η γιαγιά να το πάρει. Έτσι, θα μειώσουμε αυτόματα. Πιάνουμε λίγο από εκεί. Δεν το αποτρέπουμε, το κάνουμε πιο δύσκολο. Ας μην είναι τόσο εύκολο. Η ίδρυση της αστυνομίας. Έπειτα, αυτό είναι το επόμενο που είπε πάρα πολύ σωστά η Βαρβάρα. Αστυνομία ζώων. Μακάρι να γίνει. Θα γίνει. Μακάρι να γίνει. Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη λύση, γιατί η αστυνομία μας, είτε από την πολλή δουλειά, είτε από τη λίγη διάθεση, δεν ασχολείται με αυτά τα θέματα. Θα πρέπει να πετύχεις σε φιλόζωο άνθρωπο, και δεν αναφέρομαι στους αστυνομικούς προσωπικά, αναφέρομαι στο σύστημα. Η αστυνομία, σαν σύστημα απέναντι στα ζώα, δεν λειτουργεί. Πάει και τελείωσε. Σωστά. Όσοι έχουμε ασχοληθεί και όσοι έχουμε χρειαστεί, παιδιά, τι να σας πω. Ζώο είναι, εντάξει, αφήστε. Δεν θα σας πω συγκεκριμένες απαντήσεις, απλά θα πω ότι υπάρχει έλλειψη να εκτελέσουν το καθήκον τους. Οπότε η αστυνομία ζώων ασχολείται μόνο γι' αυτό. Να υπάρχει ο φόβος σε όλους ότι θα τιμωρηθούν. Και έπειτα είναι πάρα πολύ. Μαζί όλοι, εγώ και ο Αλέξανδρος, όλοι. Θα πάει πολλοί κόσμος. Και θα κλείσω και πολύ κόσμο και μέσα. Και εγώ. Και κάτι άλλο που πρέπει να γίνει, ο νόμος είναι πάρα πολύ χαλαρός. Άσχετα που δεν τηρείται, ποια πρόστιμα? Έπρεπε να είναι κακούργημα. Γιατί ένας που έχει λεφτά να μπορεί να δηλητηριάζει? Μπες φυλακή, κύριε μου, μέσα. 5 χρόνια μέσα. Δεν είναι φυλάκιση, είναι εξαγοράσιμη. Δεν θέλω να είναι εξαγοράσιμη. Κακούργημα. Όπως δηλητηριάζεις άνθρωπο, το ίδιο ακριβώς θα πληρώσεις. Πήγαινε μέσα φυλακή, χωρίς να μπορείς να την εξαγοράσεις. Αυτό θα κόψει αρκετό κόσμο. Αλλά κάντο κιόλας. Δηλαδή, νόμος αυστηρός και εφαρμογή νόμου. Μαζί με το να δυσκολέψεις την αγορά των δηλητηρίων, ίσως να είναι κάποια αντιμετώπιση. Ή απλά ελαχιστοποιείς το κίνδυνο και τον μαζεύεις λίγο. Ακριβώς. Αρκετά, όχι λίγο. Αυτά τα τρία μαζί είναι πάρα πολύ. Ο κόσμος να μην φοβάται, αν δει αυτό κάτι, είναι το τελευταίο και το πιο σημαντικό. Αυτό που είπε η Βαρβάρα ακριβώς. Όχι να είμαστε αμέτωχοι. Είναι πολύ, π.χ. ένας μπαμπάς με το παιδάκι, μια μαμά, θεωρεί ότι δεν τους αφορά. Ναι. Κακώς. Μπορεί το παιδάκι σου να τη φάει. Σαφώς. Τη φόλα. Μπορεί το παιδάκι σου να βάλει τα χεράκια στο δηλητήριο. Μας αφορά όλους μας. Δεν θα κάνουμε λοιπόν τα στραβά μάτια, γιατί συμμετέχουμε. Είμαστε το ίδιο υπεύθυνοι όσοι ξέρουμε και δεν λέμε με αυτούς που το κάνουν. Άρα λοιπόν η συμμετοχή του κόσμου, αστυνομία ζώων, αυστηρός νόμος, κακούργημα να γίνει, συν την απαγόρευση της πώλησης, της ελεύθερης πώλησης αυτών των ουσιών, ίσως να δώσει μια λύση. Αυτά ήθελα να πω για τις φόλες που είναι πάρα πολύ σημαντικά. Να το προσέξετε πάρα πολύ και είναι πάρα πολύ άδικο και κρίμα. Και εν πάση περιπτώσει, εγώ έχω πει πάρα πολλές φορές ότι όταν κάτι δεν μας αρέσει, γενικότερα στη θεωρία της ζωής μου, μπορούμε να το αγνοήσουμε. Δεν χρειάζεται όμως να το κάνουμε κακό. Συμφωνώ. Δεν θες τα ζώα. Μην τα κοιτάς, μην τα ταΐζεις, αγνόησέ τα, άστα να πάνε στην ευχή του Θεού. Μην τους κάνεις όμως κακό. Και μην παίρνουμε δώρο γενικότερα, δεν είναι παιχνίδι τα ζώα. Ναι, και το είχαμε πει και στις γιορτές αυτό, ότι τι θα πάρω, θα σου πάρω ένα ζωάκι, θα σου πάρω ένα σκυλάκι κτλ. Λοιπόν, θέλω Παναγιώτη να σε ευχαριστήσω που ήσουν κοντά μας. Ελπίζω ότι μέσα από αυτό το μεγάλο αφιέρωμα δείξαμε αρκετά πράγματα στον κόσμο, αλλά υπόσχομαι ότι θα δείξουμε και άλλα όσον αφορά την εκπαίδευση και τρόπους γλώσσας σώματος και όλα αυτά που τα έχει ζήσει και από τα δικά του 3 σκυλιά, αλλά και γενικότερα από αυτά που βοηθάει και που λέει τις απόψεις του στο πάρκο. Ναι, του αρέσει. Πάντως πρέπει να πω, θα το πω και αυτό τώρα, γιατί δεν μπορώ να μην το πω, ότι νομίζω ότι το δικό μας πλατό και η δική μας άβρα, από όσα πλατό έχει πάει ο Ντίζελ, ήταν αυτό που νιώθει πιο όμορφα και ο ίδιος και το δείχνει. Σαν το σπίτι του. Ναι, είναι σαν το σπίτι του, νιώθει πάρα πολύ όμορφα. Τον καλοδεχτήκαμε πιο πολύ από όλα τα πλατό. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ και ανανεώνουμε το ραντεβού μας. Ευχαριστούμε πολύ, Παναγιώτη, να είσαι καλά, αγόρι μου. Και την Μπάρμπαρα που από την αρχή με πολύ μεγάλη αγάπη ήθελε να σε έχει εδώ. Κάπου εδώ εμείς θα σας